Αν είσαι λάτρης του μυστηρίου, πρέπει να το δεις. Αυτό το παιχνίδι ονομάζεται Μυστήριο της Βίλας και πίστεψέ με, θα κολλήσεις. Εσύ είσαι ο detective και σου έχουν δώσει ό,τι χρειάζεσαι για να λύσεις την υπόθεση. Μπορείς να παίξεις μόνος ή με παρέα. Πιστεύω με παρέα έχει περισσότερη πλάκα επειδή υπάρχουν και πολλές γνώμες. Λαμβάνεις αυτό το φάκελο και έχεις ό,τι χρειάζεσαι για να λύσεις την υπόθεση. Έχει τη φωτογραφία του θύματος, την ιστορία, το τι έγινε, την αστυνομική αναφορά και εννοείται τους βασικούς υπόπτους της ιστορίας. Είσαι πραγματικός detective. Πρέπει να ενώσεις όλα τα κομμάτια του puzzle. Υπάρχουν πολλά στοιχεία που πρέπει να ψάξεις. Εννοείται το σημείο που λάτρεψα είναι η στιγμή της ανάκρισης, η οποία χωρίζεται σε 3 στάδια, εκ των οποίων το κάθε στάδιο έχει τις δικές του ερωτήσεις. Εδώ το ωραίο κομμάτι είναι ότι έχεις περιορισμούς ερωτήσεις, οπότε πρέπει να επιλέξεις στρατηγικά. Έτσι και κάθε ομάδα που προσπαθεί να λύσει την υπόθεση παίρνει διαφορετικό μονοπάτι για το πώς θα βρει την αλήθεια. Ίσως και το κλειδί να βρίσκεται στις λεπτομέρειες. Εγώ πάντως ομολογώ, είχα καλό συνεργάτη. Και σίγουρα είναι ένα παιχνίδι που το προτείνω.